Ξημερώνει, βραδιάζει. Ξημερώνει, βραδιάζει. Ξημερώνει, βραδιάζει. Ό,τι και να γίνει, αυτό δεν αλλάζει. Μόλις ο ήλιος βγαίνει από εκεί, ξημερώνει. Και μόλις κρύβεται εκεί, βραδιάζει. Περίεργο πράγμα. Αλλά δεν το δίνουμε σημασία, γιατί το έχουμε συνηθίσει. Μόλις φύγει η νύχτα και έρθει η μέρα, όλοι είναι έτοιμοι να ξυπνήσουν και να ξεχυθούν στους δρόμους. Κοιτάξτε πόσο ανυπόμονη είναι. Έχω μεγάλη περίεργα να μάθω τι θα συμβεί στη μέρα που έρχεται. Εσύ, κυρία μου, τι έχεις στο μυαλό σου? Μήπως έχεις σπουδαία σχέδια και σήμερα? Κύριε Επιθεωρητά, κύριε Φίξη, σήμερα η Scotland Yard θα σας αναθέσει μια πολύ σπουδαία υπόθεση. Υπομονή, θα ξημερώσει και θα τα μάθετε όλα. Εσύ, φίλε μου, κρατάς στα χέρια σου ένα γράμμα, χωρίς να ξέρεις τι σε περιμένει. Από μια σύμπτωση θα αλλάξουν τα πάντα στη ζωή σου. Να και ο κύριος Φιλέας Φόντ. Η δική του ζωή είναι ένα καλοκουρδισμένο ρολόι. Μα τι, ρολόι! Ησυχία λοιπόν, γιατί το ρολόι θα χτυπήσει και αμέσως θα ξημερώσει. Πρέπει να δίνουμε πάντα σημασία σε ένα ρολόι που χτυπά. Μας θυμίζει ότι ο χρόνος πάντα κυλάει. Ξυπνήστε, η μέρα έφτασε! Καλημέρα, Άνης. Πάντα δροσέρεις σαν τα λουλούδια σου. Καλοσύνη σας. Δυο λέκτες, δυο μέρες στο ματσάκι. Μία καρτέλια για το φέτο μου. Ω, αξιότιμος κύριος Βαλεντάιν. Σήμερα δεν είστε δυστυχώς? Ο χρόνος είναι κρίμα χωρίς. Καλή σου μέρα. Πώς είστε, κύριε Ραν? Συναχωμένος και ταραγμένος από τα γεγονότα. Ταραγμένος, κύριε Βαλεντάιν. Θα συναντηθούμε στη λέσχη το απόγευμα. Άνης, μήπως πέρασε από εδώ ο κύριος Φόντ? Σε 2 ή 3 λεπτά θα πάνε, λόρδε μου. Κύριε
κύριος Φοκ ξυπνάει τη μέρα του ακριβώς στις 9 και 8 λεπτά. Κύριε Φίξ, θα συλλάβετε τους ενόχους, θα βρείτε τα χρήματα. Ησύχασε, Άνης. Η αστυνομία θα κάνει το καθήκον της. 2 μέρες, Ναι, 3 μέρες, Καλή σου μέρα, ναι. Όχι αυτή, είναι της Αλακούβα. Ευχαριστώ. Κύριε Φοκ, σπουδαία νέα σήμερα. Θέλετε να σας τα πω εγώ. Έγινε μεγάλη αιστεία στην τράπεζα. Ευχαριστώ, δεσποινής Άνης. Προτιμώ να τα διαβάσω. Μάλιστα, κύριε. Πάντα ιδιότροπος ο κύριος Φοκ. Α, κύριε Φον, διαβάστε. Η αυτοκρατορία κινδυνεύει. Το απόγευμα στη Λέσχη. Έχουμε πολλά να πούμε. Στις 6 ακριβώς, όπως πάντα. Απίστευτο. Μέρα μεσημέρι από την τράπεζα της Αγγλίας 55.000 λίρες. Σε καινούργια χαρτονομίσματα των 500 και των 1000 λιρών. Πώς το ξέρετε, κύριε Φον? Αν έπαιρναν μικρότερης αξίας, θα χρειαζόντουσαν άμαξα. Ο κλέφτης δεν θα ήθελε να κινήσει υποψίες. Και ο Ταμίας, πού είχε το μυαλό του? Ο Ταμίας είχε το μυαλό του στην εγγραφή μίας κατάθεσης 2 λιρών. Θα απολυθεί δίχως άλλο. Μα τι λέτε, κύριε, πώς είναι δυνατόν να γίνει εύκολα μια τέτοια πλούτη? Μιλάμε για την τράπεζα της Ακίας. 2 φύλλα, κύριοι, συγκεντρωθείτε. Είμαι βέβαιος ότι θα το συλλάβουν. Μα μην τον υποτιμάτε, είναι πανούργος. Τέτοιο εγχείρημα απαιτεί ψυχραιμία και ευθεία. Βλέπω πως ξέρετε περισσότερα από την αστυνομία. Λογικά συμπεράσματα. Οι πιθανότητες είναι με το μέρος του κλέφτη. Θα διαφύγει. Ελάτε τώρα, κύριε Βαλεντάιν. Δεν υπάρχει ούτε μία χώρα στον κόσμο που θα μπορούσε να βρει καταφύγιο. Κι όμως, αγαπητέ κύριε Ραλφ, η γη είναι αρκετά μεγάλη. Ήταν. Άλλοτε. Σειρά σας. Τι εννοείται άλλοτε? Θέλετε να πείτε πως η γη μικρή? Τη σειρά σας να παίξετε, κύριε Βαλεντάιν. Θα διαφύγει, να μου το θυμηθείτε. Θα διαφύγει και ο Ταμίας θα απολυθεί. Θα τον συλλάβουν, γιατί έχει δίκιο ο κύριος Φον. Η γη έχει μικρύνει. Σήμερα μπορεί κανείς να την γυρίσει 10 φορές πιο γρήγορα από ό,τι πριν 100 χρόνια. Σε 3 μόνο μήνες. Σε 80 μόνο ημέρες. Έτσι είναι, αν δεν υπολογίσουμε τις κακοκαιρίες, τα ναυάγια, τους εκτροχιασμούς. Με όλα. Μα τι λέτε, είναι ανέφικτο. Εφικτό και με το παραπάνω. Λυπάμαι, αλλά κανένας λογικός άνθρωπος δεν θα μπορούσε να συμφωνήσει μαζί σας. Κύριε Φον, μήπως θα μπορούσατε να μας αποδείξετε τον ισχυρισμό σας? Με προκαλείτε. Μάλιστα σας προκαλώ. Στοιχηματίζω 5.000 λίρες, δεν θα τα καταφέρετε. Εγώ 10.000 λίρες. Ελάτε τώρα. Τέτοιο στοίχημα είναι αδύνατο να το κερδίσει κάθε κανείς. Είναι πάρα πολλά χρήματα για να χάσεις από μια απρόβλεπτη καθυστέρηση. Το απρόβλεπτο δεν ήθελε. Κύριοι, στοιχηματίζω 20.000 λίρες ότι θα κάνω το γύρο του κόσμου σε 80 ημέρες ευθύτως. Δηλαδή, σε 1.920 ώρες ή 115.200 λεπτά. Φυσικά θα αστιεύεστε. Αγαπητοί μου κύριοι, ποτέ δεν αστιεύομαι με τα στοιχήματα. Δέχεστε? Δεχόμαστε. Καλώς. Το τρένο για τον Ντόβερ αναχωρεί στις 8:45. Θα το πάρω. Απόψε. Απόψε. Επομένως, αφού σήμερα είναι Τετάρτη 2 Οκτωβρίου 1872, θα πρέπει να είμαι πίσω στο Λονδίνο, σε αυτήν ακριβώς την αίθουσα της Λέσχης της Μεταρρύθμισης, το Σάββατο 21 Δεκεμβρίου 1872 στις 8:45 το βράδυ. Αλλιώς, 20.000 λίρες που βρίσκονται στην Τράπεζα της Αγγλίας θα περάσουν στο λογαριασμό σας. Επτά η ώρα, κύριε Φον. Δεν θα πρέπει να ετοιμαστείτε. Είμαι έτοιμος ανά πάσα στιγμή. Ρίχνω καρό. Η σειρά σας, κύριε Ράλφ. Σας ευχαριστώ πολύ, δεσποινής μου. Για εσάς θα μπορούσα να κάνω τα πάντα. 3 πένες, κύριε. Δυστυχώς. Μπορώ όμως να σας προσφέρω τη συντροφιά μου. Και εγώ δυστυχώς δεν μπορώ να αγοράσω ψωμί με τη συντροφιά σας. Πάντα στη διάθεσή σας. Μήπως θα μπορούσατε να μου πείτε πού βρίσκεται το αριθμός 7. Το σπίτι ακριβώς απέναντι. Ποιον θέλετε? Τον κύριο Φιλιαφό. Έχω ένα γράμμα γι' αυτό. Τον γνωρίζετε? Τον αξιότιμο κύριο Φιλέφο. Μα φυσικά.
Είναι ένας πολύ εκκεντρικός, ιδιότροπος, ιδιόρυθμος και πολύ παράξενος άνθρωπος. Εντάξει, αν είναι μόνο για ένα γράμμα, τότε δεν θα έχετε πρόβλημα. Αλλά τώρα, αγαπητέ μου, πάντοτε στη λέσχη της μεταρρύθμισης. Επιστρέφει ακριβώς στις 9 και 10 λεπτά. Είναι αρκετά νωρίς, θα πρέπει να περιμένω. Εάν περιμένετε κι εσείς, θα περιμένω κι εγώ. Εάν φύγετε, θα φύγω κι εγώ. Και επιστρέφω αργότερα. Θα με συμπαθήσετε ή κάνω λάθος? Κάνετε λάθος. Σας ερωτεύτηκα. Απίστευτο. Μα γιατί δεν πιστεύετε? Απίστευτο. Τι θέλετε να κάνω για να σας το αποδείξω? Απίστευτο. Ο κύριος Φόγκ επιστρέφει. Είναι μόνο 7 και 25. Καλησπέρα σας, κύριε Φόγκ. Καλησπέρα, δεσποινής άλλης. Αυτός ο κύριος σας γυρεύει. Έχει λέει κάποια επιστολή. Ακολουθήστε με. Πάντα πρέπει να ψάχνεις εκεί που κανείς δεν μπορεί να προβλέψει. Ένας gentleman μπήκε και ένας gentleman βγήκε από την Τράπεζα της Αγγλίας. Το κατάλαβες? Μόνο που ήταν πλουσιότερος κατά 55.000 λίρες. Το κατάλαβες? Κύριε Φίξ, έχω πληροφορίες για την κλοπή. Συγγνώμη δεσποινής άλλης, αλλά από ό,τι βλέπετε έχω σύσκεψη. Α, δεν θέλετε πληροφορίες? Μην ανησυχείτε δεσποινής άλλης. Η αστυνομία ερευνά και θα βρει τον ένοχο. Το κατάλαβες? 2 πένες οι ανεμόνες, 3 πένες τα χρυσάνθεμα. Για να δω. Είναι από τον κύριο Τζέιμς Φόρεστερ, κύριε. Τον ανόητο υπηρέτη. Σήμερα έφερε πάλι το νερό για ξύρισμα σε θερμοκρασία 84 βαθμών Φάρενάιτ αντί για 86. Παρετούμε. Αδυνατό να ανταποκριθώ στις απαιτήσεις σας. Τελικά ήταν ευφύης αυτή την απαιτή. Αγαπητέ μου, σήμερα γευμάτισα στις 1 και 25 αντί για 1 και 20. Να πάει από την που ήρθα συνεχίσει. Χρειάζεστε νέο υπηρέτη, κύριε. Είστε διαθέσιμος? Πασπαρτού. Σαν πασπαρτού. Άνθρωπος παντός καιρού και για όλες τις περιπτώσεις. Είστε καλός. Από το Παρίσι, κύριε. Καλά, και πώς βρεθήκατε στο Λονδίνο? Τραπέτευσα από τις γυναίκες. Όμως είμαι τίμιος, κύριε. Για να είμαι ειλικρινής, βέβαια, έχω κάνει πολλά επαγγέλματα. Υπήρξα φούρνα, περιοδεύω τραγουδιστής, καθηγητής γυμναστικής, πυροσβέστης. Έχω σβήσει πολλές φωτιές, κύριε. Τελευταία όμως έχω μείνει άνεργος. Θα μείνετε πολύ ευχαριστημένοι. Μία ερώτηση ακόμα. Τι ώρα είναι? Το ρολόι του παππού μου, που δεν κάνει ποτέ λάθος. Λέει 8 και 4 λεπτά ακριβώς. Από αυτή τη στιγμή είστε στην υπηρεσία. Στις 8 και 25 παίρνω το πρωινό. Επάνω στο τζάκι θα βρείτε το πρόγραμμά του. Να το μελετήσετε καλά. Σπεύσατε όμως γιατί στις 8 και 45 αναφορούμε. Ο κύριος θα πάει ταξίδι, Το γύρο του κόσμου. Δεν έχουμε καιρό για χάσιμο. επομένως δεν θα πάρετε εδώ το πρωινό σας. Το γύρο του κόσμου και αποσκευές. Δεν υπάρχουν αποσκευές. Μόνο ένας ταξιδιωτικός άρθρος. Πάτε μέσα 2 μάλινα που κάνουν σαν και 3 ζευγάρια κάτσες. Το αδιάβροχό μου και την ταξιδιωτική μου κουβέρτα, παρακαλώ. Τα υπόλοιπα θα τα αγοράσουμε στον δρόμο. Μ' αρέσει που ήθελα μια ήσυχη δουλειά για να αράξω. Μην πας και έχει δει και ο προηγούμενος υπηρέτης που την κοπάνισε. Αγαπητέ μου, επιβεβαιώθηκαν οι προβλέψεις μου. Οι πληροφορίες μου έχουν διασταυρωθεί. Το κατάλαβες? Οι περιγραφές των μαρτύρων ταυτίζονται. Οι 55.000 λίρες βρίσκονται στο σπίτι του κυρίου Φιλέα Φόγκ. Το κατάλαβες? Να το. Δεν θα με πιστέψει κανείς. Κι όμως, ένας επιπόληπτος πολίτης, μέλος της λέσχης της μεταρρύθμισης, έκλεψε την Τράπεζα της Αγγλίας. Το κατάλαβες? Περιμένω μία ακόμη πληροφορία και θα τον συλλάβω μετά. Το κατάλαβες? Πασπαρτού! Στις διαταγές σας. Πάλε στην τσέπη σου του Γενικού Οδηγό Σιδηροδρομικών και Αυτοπλοϊκών Συνδέσεων. Περιέχει όλες τις αναγκαίες οδηγίες για το ταξίδι μας. Μήπως ξέχασες τίποτα? Όχι, κύριε. Βάλε και αυτά τα χρήματα και να προσέχεις. Είναι 20.000 λίρες. Κύριε Μαντώνα της Λούρδης. Να προσέχεις. Έχετε με εμπιστοσύνη. Θα τις φερθώ όπως τις γυναίκες.
άρχισε ο χρόνος να μετράει. Κι από τότε, Κι από τότε, δεν σταματάει. Ένας τροχός οντοτοτός κι άρχισε ο χρόνος να μετράει. Κι από τότε, κι από τότε, κι από τότε δεν σταματάει. 9 και 10 ακριβώς, μεσάνυχτα. 8 και 4 η προσευχή. 5 η ώρα για τσάι. Το δείπνο είναι στις 7. 9.30 το θέατρο, μην αργήσεις. Θα σε περιμένω στις 11 παρατέταρτο. Στις 12 η ορκομοσία. Στις 3 η κηδεία. Πότε θα γίνετε, πάει 10. Κύριε Αρχιμίδη, έχουμε αρχίσει ήδη. James Watt, ο Σκοτσέζος. Ένας άτμος καμαρωτός και πέρα δόθε το καράβι πάει. κι από τότε, Κι από τότε δεν σταματάει. Ένας άτμος καμαρωτός και πέρα δόθε το καράβι πάει. Κι από τότε, κι από τότε, κι από τότε δεν σταματάει. Λίβερπουλ, Σικουάνας. Δίρα τις Άγκυρες. Μασίνια. New York! Bristol. Το πλοίο θα σαλπάρει για λιμάνια ξένα! Χονγκ. Νέα Ορλεάνη. Αχ, αυτά τα πλοία μου φέρνουνε ναυτία. Πονάει πολύ, μάμη. Τι θα γίνει? Δώστε της μια δραμή. Στέφενσον, ο Βρετανός. Ένας καπνός μαυριδερός και ένα τρένο ξεκινάει. Κι από τότε, κι από τότε, κι από τότε δεν σταματάει. Ένας καπνός μαυριδερός και ένα τρένο ξεκινάει. Κι από τότε, κι από τότε, κι από τότε δεν σταματάει. Ανταπόκριση από Λονδίνο. Ανταπόκριση στο Παρίσι. Έχουμε κλείσει το Orient Express. Πάμε κατευθείαν Αγία Πετρούπολη. Άγωτα το τρένο σφυρίξει 2 φορές! Έρχεται ο Μουτζούρης. Μάντσεστερ, Λίβερπουλ, Σπόκτον, Ντάρλινγκτον. Αθήνα Λιανοκλάδη. Στο σταθμό του μονάχου, άχου, άχου! Ένας άκρος οδοντοτός Κι άρχισε ο χρόνος να μετράει. Κι από τότε, δεν σταματάει. Άρχισε ο χρόνος να μετράει. Κι από τότε, κι από τότε, κι από τότε δεν σταματάει. Έφυγε και εγώ μόλις ολοκλήρωσα την τελευταία μου έρευνα. Ο αξιότιμος κύριος Βόγκ δεν έχει παρελθόν.
Κανείς δεν γνωρίζει από πού κρατάει η σκούπια του. Πρέπει να τον ακολουθήσω. Το καθήκον δεν μου επιτρέπει να τον αφήσω να ξεφύγει. Θα τον συλλάβω στο Σουέζ. Όποιος θέλει μπορεί να στοιχηματίσει και από τις αδικίες. Εγώ στοιχημάτισα 50 λίρες ότι ο Χόγκ θα τα καταφέρει. Δεν μπορώ να καταλάβω γιατί είναι τόσο σπουδαίο να κάνει κανείς το γύρο του κόσμου. Είναι τόσο κουραστικό. Είσαι καλά, μωρό μου. Yes, μάμι. Από ό,τι επιτέλους θα ξεκινήσουμε. Ξέρετε ποιοι με περιμένουν στη Βομβάη. Ξέρετε ποια είμαι εγώ. Θα έπρεπε να ντρέπεστε. Ηρεμήστε, κυρία μου, ηρεμήστε. Μα τι λέτε, πώς να ηρεμήσω. Και έπειτα η Σαμπίνα μου. Γιατί είναι τόσο μικρή. Ζήτησε να έχει 2 δωμάτια. Πλήρωσα το ακριβότερο εισιτήριο και μου δώσατε μια κωδικότητα. Για ποια με περάσετε, κύριε. Κυρία μου, ποιο είναι το πρόβλημά σας, μας έχει αναστατώσει με τις φωνές σας. Δεν σας πέφτει λόγος, κύριε. Εσείς αν θέλετε μπορείτε να ταξιδέψετε με αυτό το καΐκι. Εγώ όμως ποτέ. Παρακαλώ φύγετε. Είναι ενοχλητικό και μόνο που σας βλέπω μπροστά μου. Πηγαίνετε στην τραπεζαρία να βοσκήσετε. Αφεντικό, τα ψώνεις όλα. Μα δεν τα σκουπίδια σας, κύριε. Δεν έχετε μάθει τρόπο. Ωραία μου κυρία, θα σέβει. Δούλος. Να πας από εκεί που ήρθες ενοχλητικότατε. Όσο για σας, να προσέχετε. Γιατί από ό,τι βλέπω θα το ρίξετε σε κάποια ξέρα το καραβάκι. Χαίρετε! Τι γυναίκα! Μα τι γυναίκα τέλος πάντων! Οι γυναίκες κατά κανόνα είναι ανυπόφορες. Συγγνώμη αφεντικό, αλλά οι γυναίκες δεν είναι ανυπόφορες. Άφησε τις ανοησίες και τακτοποίησε τα πράγματα στην καμπίνα. Εγώ πάω να γευματίσω και ελπίζω να μην με ενοχλήσει κανείς. Μα κύριε Φίξ, σας εξήγησα, το ένταλμα δεν έχει φτάσει ακόμα. Το οποίο αναχωρεί σε 30 λεπτά και εγώ ήμουν υποχρεωμένος να σφραγίσω το διαβατήριο του κυρίου Φόγκ. Μα είναι δυνατόν, σας είπα, ο κύριος Φόγκ έκλεψε από την τράπεζα της Αγγλίας 55.000 λίρες. Και εσείς του επιτρέπετε να φύγει από το Σουέζ για τη Μουμβάη, σαν να μην τρέχει τίποτε. Ο κύριος Φόγκ είναι τίμιος, αξιοπρεπής, ευδιπόληπτος και πάνω απ' όλα μέλος της λέσχης της μεταρρύθμισης. Σίγουρα κάνετε κάποιο λάθος. Αποκλείεται να είναι αυτός που ζητάτε. Το ήξερα ότι κανείς δεν θα με πιστέψει. Οι μεγάλοι κλέφτες μοιάζουν πάντα με τίμιους ανθρώπους και η δική μου δουλειά είναι να τους ανακαλύπτω. Η δική σας δουλειά είναι να κρατήσετε αυτό το κύριο εδώ ώστε να φτάσει το ένταλμα από το Λονδίνο. Αποκλείεται. Δεν έχω τέτοιο δικαίωμα. Γνωρίζετε τους νόμους καλύτερα από μένα. Ήθελα να ξέρω τι κάνουν στη Σκότλαντ Γιάρντ. Κοιμούνται. Α, κύριε Αντιπρόξενο. Θα μπορούσα παρακαλώ να έχω το διαβατήριό μου με τη σφραγίδα η οποία να βεβαιώνει το πέρασμά μου από το Σουέζ. Ευχαρίστως. Σας το έφερα μάλιστα εγώ ο ίδιος γιατί πρόκειται να ταξιδέψω μαζί σας στη Μομπάη. Πολύ ευγενικό εκ σας, κύριε. Θα ξαναμιλήσουμε αργότερα. Θα αναγκαστώ να τον ακολουθήσω στην Ινδία. Να ειδοποιήσω μόνο να στείλουν το ένταλμα στο προξενείο μας στη Μομπάη. Κανείς δεν μπορεί να ξεφύγει από τον επιθεωρητή Φίξ. Τι ακριβώς είπατε? Απολύτως τίποτε. Απολύτως τίποτε. Αγαπητέ μου κύριε, γνωρίζετε ότι το υπεροκεάνιο Μογγόλια είναι το ταχύτερο και ασφαλέστερο πλοίο στα υπερπόντια ταξίδια. Πρόσφατα το μετέθεσαν στη γραμμή Σουέζ Μομπάη. Και έτσι έχουμε την τύχη τώρα να απολαμβάνουμε αυτό το ταξίδι. Έχετε επισκεφτεί στο παρελθόν την Ινδία? Όχι, για πρώτη φορά ελπίζω να είναι και η τελευταία. Η Ινδία είναι το διαμάντι της αυτοκρατορίας. Επιτρέψτε μου όμως να συστηθώ. Υποστράτηγος Σεν Φράσις Κράμερ. Υπερέτησα στο Δελχή, στην Καλκούτα και στη Μομπάη. Και έτσι έχω πολλά να σας διηγηθώ, κύριε. Με συγχωρείτε, αλλά είμαι πολύ βιαστικός. Βιαστικός. Μα είναι δυνατόν. Τι περίεργος. Συγγνώμη, είστε ο κύριος Φόγκ. Η φωτογραφία σας είναι σε όλες τις εφημερίδες. Πράγματι, σαν φράσεις πράγματι. Ο γύρος του κόσμου σε 80 ημέρες. Σπουδαία πρόκληση. Αξιόλογο στοίχημα, κύριε Φόγκ, αλλά νομίζω ότι δεν θα τα καταφέρετε. Τίποτα δεν είναι αδύνατο, κύριε, αρκεί να το αποφασίσει αυτό εδώ. Η Ινδία θα σας δυσκολέψει να με θυμηθείτε. Θα σας δώσω το δείπνο να το συζητήσουμε αναλυτικότερα. Με μεγάλη μου χαρά, στρατηγέ. Πασπαρτού, ειδοποίησε τον καπετάνιο να έρθει εδώ. Πασπαρτού, δεν ακούς που σου μιλάω. Κύριε, στη βιασύνη μου ξέχασα να σβήσω το κάι στο σπίτι. Κανένα πρόβλημα. Θα χρεωθείς το λογαριασμό σου. Το καπετάνιο Πασπαρτού. Ωραία μου κυρία. Σαν Πασπαρτού. Θαυμάσιος καιρός για ταξίδι. Πράγματι, το προσέξατε ακόμη κι εσείς.
Πού πηγαίνετε, αλήθεια? Τι ανόητη ερώτηση. Μα φυσικά, όπως και εσείς στη Βομβάη. Σε καλά, μωρό μου. Θαύμα. Έχετε ξανακάνει αυτό το ταξίδι? Πολλές φορές. Ο σύζυγός μου είναι διοικητής του 3ου Βρετανικού Συντάγματος Ηθικού. Σε καλά, μωρό μου. Α, χαίρομαι πολύ που γνωρίζω μια τόσο σπουδαία κυρία. Και εσείς θα εκτελείτε κάποια εργασία προφανώς εδώ στο πλοίο. Όχι βέβαια. Ταξιδεύω με τον κύριό μου, τον αξιότιμο Φιλέα Φόγκ, που κάνει το γύρο του κόσμου. Έχω ακούσει για αυτή την ανοησία. Ο κύριος σας έχει κάνει μια πολύ κουραστική επιλογή. Και εσείς θα είστε υπηρέτης, όπως θα προβλέψει. Συνεργάτης, μαντάμ. Για πείτε μου όμως, τι παράξενη χώρα αυτή η Ινδία? Τι τσάι, μάμι. Μα φυσικά, μωρό μου. Αγαπητέ, είναι ώρα για τσάι. Μα είναι μόνο 3. Το ρολόι σας πάει πίσω. Το ρολόι μου είναι οικογενειακό κυνήγιο. Το έχω κληρονομήσει από τον προπάπο μου. Δεν χάνει ούτε λεπτό. Έχετε κρατήσει την ώρα Λονδίνο που έχει 2 ώρες διαφορά από το Σουέζ. Είναι 4:52 ακριβώς. Θα πρέπει να φροντίσετε να διορθώνετε το ρολόι σας σύμφωνα με την ώρα κάθε χώρας. Εγώ, να πειράξει το ρολόι μου. Πότε? Εντάξει, αλλά δεν θα πηγαίνει πια σύμφωνα με τον ήλιο. Τόσο το χειρότερο για τον ήλιο, κύριε. Μήπως μπορώ να σας απασχολήσω για λίγο? Βεβαίως. Σε τι θα μπορούσα να σας φανώ χρήσιμο. Πασπαρτού, το καπετάνιο. Τα σεφ μου, κύριε Φόγκ, στη διάθεσή σας. Κύριε Φόγκ, έχω στοιχηματίσει 50 λίρες ότι θα τα καταφέρω. Θα τα καταφέρετε, έτσι δεν είναι? Αν δεν κάνω λάθος, θα φτάσουμε στη Μοβάη στις 22 Οκτωβρίου, δηλαδή σε 13 μέρες. Θα σας πληρώσω εγώ τώρα το στοίχημα, σαν να κερδίσατε και μάλιστα εις διπλού. Αν φτάσουμε σε 10 μέρες. Μα αυτό είναι αδύνατο. Τίποτα δεν είναι αδύνατο, αρκεί να είναι λογικό. Θα τα καταφέρετε εσείς και έτσι θα τα καταφέρω κι εγώ. Κύριε Φόγκ, κρατηθείτε. Το καράβι μου θα γίνει τρένο. Και αν χρειαστεί, θα κάνω και τη μέρα και τη νύχτα να μεγαλώσουμε. Ναύτες, μηχανικοί, νοσκόμοι, τιμονιέριδες, ετοιμαστείτε! Το Μογγόλια να κάνει φτερά! Τι γίνεται? Τι συμβαίνει? Ποιος φωνάζει? Οφείλεται αυτή η αναστάτωση που συνέβη το πλοίο. Είναι ανήκουστοι να τέτοια ταλαιπωρία. Υπάρχει εσύ σε καλή κατάσταση. Πού οφείλεται αυτή η αναστάτωση? Θα σας καταγγείλω, θα κάνω αναφορά. Η συμπεριφορά σας είναι ανεπίτρεπτη. Αγαπητέ μου, μην ξεχνάτε ότι μόνο εγώ μπορώ να δίνω διαταγές όσο το Μογγόλια είναι στο πέλαγος. Το ότι πετύχαμε το αδύνατο δεν σας συγκινεί πια. Το στομάχι μου έφτασε στο στόμα από τα κουνήματα. Το χειρότερο είναι ότι το ένταλμα ακόμα να φτάσει στη Μομβάη. Το ακόμη χειρότερο είναι ότι δεν μπορώ να πω λέξη γι' αυτό. Έτσι μου έρχεται να βάλω τις φωνές. Αλλά συγκρατήσου, κύριε Φίξ, συγκρατήσου! Αφεντικό, πόσες μέρες κερδίσαμε? 2 και κάτι. Για την ακρίβεια 61 ώρες. Ταλαιπωρηθήκαμε. Μα άξιζε το κόμμα. Οι μεγάλες αποφάσεις απαιτούν και οι μεγάλες προκλήσεις απαιτούν και μεγάλες αποφάσεις. Βεβαίως. Κύριε Φόγκ, τώρα πλέον εκτιμώ το εγχείρημά σας και θα στοιχηματίσω ότι θα το καταφέρετε. Και όλα αυτά επειδή ένας τρελός θέλησε να κάνει το γύρο του κόσμου. Αυτός θα ήταν ικανός να αρχίσει το πλοίο προκειμένου να φτάσει μια ώρα νωρίτερα. Σε καλά, μωρό. Οι γυναίκες ως συνήθως είναι ανυπόφορες. Αφεντικό, εγώ διαφωνώ. Κοιτάξτε μωρέ ανατολικά, η Βομβάη, φτάνουμε. Από εκεί. Από ό,τι υπολογίζω έχουμε χαθεί. Είμαι όμως πολύ ευτυχής. Είχαμε ένα κέρδος 61 ώρων από το ταξίδι με το Μογγόλια, οπότε έχουμε πολλά περιθώρια για να αντιμετωπίσουμε τους αστάθμιτους παράγοντες. Αφεντικό, γιατί δεν λες καλύτερα τις παραποδιές? Η τύχη μας εγκατέλειψε και όλα πάνε στραβά. Τελικά η Ινδία παραμένει Ινδία. Ο πολιτισμός δεν μπορεί να εισχωρήσει σε μια απολύτιστη χώρα. Δεν είναι δυνατόν να εκδίδονται εισιτήρια για την Καλκούτα
και ξαφνικά το τρένο να ξεκινάει κανονικά και ξαφνικά 72 μίλια πριν φτάσουμε να μας ανακοινώνουν ότι οι γραμμές τελείωσαν. Άκουσαν. Στη μέση της ζούγκλας οι γραμμές τελείωσαν. Και ψάξτε και έλεπατε. Είναι πια η μανία να αλλάζω επαγγέλματα. Φούρναριστε μου καλύτερα. Στρατηγέ μου, εσείς που ξέρετε, υπάρχουν ακόμα τίγροι στη ζούγκλα. Πολλές και άλλοι. Μα καλά εσείς δεν ανησυχείτε. Ησυχάστε κύριε Αντιπρόξενε. Οι τίγροι σπάνια επιτίθονται. Τους ανθρώπους να φοβάστε. Ξέρετε τι αντιμετώπισα εγώ στην εκστρατεία του 64 στα υψίπεδα του Νεπάλ. Θα σας φανεί απίστευτο. Κύριε Φόγκ, είστε σίγουρος ότι βρήκατε τη σωστή κατεύθυνση? Μάλιστα. Έχω υπολογίσει ότι αν διασχίζουμε 4 μίλια την ώρα, θα είμαστε στην Καλκούτα αύριο το βράδυ στις 9:30. Και το πλοίο για το Χονγκ Κονγκ αναχωρεί μεθαύριο το μεσημέρι στις 2:30. Μας περισσεύουν και 17 ώρες. Δεν ξέρω αν μπορώ να συμμεριστώ την αισιοδοξία σας και ούτε ξέρω γιατί αποφάσισα αυτό το ταξίδι. Μαύρη ώρα! Τίποτε δεν μπορείς να πετύχεις χωρίς αισιοδοξία. Εμπρός, στοιχηθείτε και μόνο τελικά. Στρατηγέ μου, μην φωνάζετε. Ζούγκλα είναι αυτή. Μπορεί να μην είμαστε μόνοι. Ησυχία! Κάτι ακούω! Ησυχία! Αφεντικό μου κάτι ακούει. Τι είναι αυτό? Σάτι! Σάτι! Δηλαδή, στρατηγέ, κινδυνεύουμε. Τι είναι σάτι? Ανθρωποδυσία. Αυτή η γυναίκα που βλέπετε θα καεί ζωντανή τα ξημερώματα. Τι! Είναι δυνατόν να κάψει ζωντανή μια τέτοια γυναίκα? Και ο νεκρός που τον έχουμε στην πυρά. Είναι ο σύζυγός της που πρέπει να πέθανε χθες. Το έθιμα απαιτεί οι γυναίκες να ακολουθούν τους άντρες στο θάνατο. Στρατηγέ μου, οφείλουμε να τη σώσουμε. Πολύ καλά, ακολουθήστε με. Εγώ, κύριε Φόγκ, λέω να μην ανακατευτούμε. Τι μας νοιάζει εμάς τι κάνουν οι Ινδοί? Έπειτα θα καθυστερήσουμε και θα χάσετε το πλοίο για το Χονγκ Κονγκ. Και στο κάτω-κάτω εσείς δεν λέγατε ότι οι γυναίκες είναι νυπόφορες? Μην του το θυμίζεις, μην του το θυμίζεις. Χαίρομαι που συμφωνούμε, αγαπητέ μου. Πράγματι, οι γυναίκες είναι ανυπόφορες. Αλλά εδώ πρόκειται για τη ζωή μιας αθώας γυναίκας. Στρατηγέ μου, ολοκληρώσατε το σχέδιό σας. Το κλειδί της επιτυχίας είναι ο ευνηδιασμός. Αφεντικό, έχω κι εγώ ένα σχέδιο. Πασπαρτού, άφησε τις ανοησίες. Στρατηγέ μου, σας ακούω. Εδώ είναι η πυρά, η γυναίκα, η φρουρή. Πίσω από το άγαλμα της θεάς θα κάνουμε έναν αντιπερισπασμό στη δεξιά πτέρυγα του εχθρού. Οι εφεδρίες μας θα κάνουν κυκλωτική κίνηση και οι κυρίες δυνάμεις μας θα απελευθερώσουν τη γυναίκα. Μόνο που το σχέδιό μου έχει ένα πρόβλημα. Ποιο είναι το πρόβλημα, στρατηγέ μου? Για να εκτελεστεί το σχέδιό μου χρειάζονται 75 άντρες. Πράγματι, αυτό είναι ένα σοβαρό πρόβλημα. Στρατηγέ μου, να παραδώσετε αυτή τη βέρα στη γυναίκα μου. Κυρία Φόγκ, νομίζω ότι πρέπει να εγκαταλείψουμε το εγχείρημα. Αυτό δεν γίνεται. Σκοπεύω να τη σώσω. Είναι αδύνατον. Η φρουρή είναι οπλισμένη. Σε λίγο θα ξημερώσει. Μα σε τι ελπίζετε? Θα τους επιτεθούμε και θα τους ευνηδιάσουμε. Είναι αδύνατον. Εγώ συμφωνώ με τον στρατηγό. Ο στρατηγός έχει δίκιο. Πασπαρτού! Πασπαρτού! Πού πήγε ο ανόητος? Τώρα που τον χρειάζομαι το έβαλε στα πόδια. Δηλώς! Αφεντικό! Είχε και εγώ ένα σχέδιο! Ναι, αγαπητέ μου, αλλά το σχέδιό σας δεν εφαρμόζεται ποτέ από στρατιωτικούς. Μόνο από ατάκτους. Αφεντικό, με αποκάλεσε άτακτο. Είναι ανάγκη να το λύσετε τώρα αυτό το θέμα. Κύριε, προχάμε. Επιτρέψτε. Δεν μπορώ να πιστέψω ότι τα πρώτα
Τι χρειαζόμουν για να συμβεί ό,τι συνέβη? Να βρεθείτε εκεί, σε ένα ξέφωτο της ζούγκλας. Την ώρα που θα έπρεπε και πέρα από κάθε λογική να αποφασίσετε τη σωτηρία μου. Και πέρα από κάθε λογική δεν τα καταφέρετε. Το όνομά μου είναι Άουντα. Στρατηγέ μου για αυτό που κάνετε και σας χρωστώ αιώνια ευγνωμοσύνη. Όχι εγώ, αγαπητή μου κυρία. Ο κύριος Φόγκ το αποφάσισε. Κύριε Φόγκ, ελπίζω κάποια μέρα να σας ξεπληρώσω. Κυρία μου, δεν χρειάζεται να το συζητάμε περισσότερο. Ο Πασπαρτού, ο υπηρέτης μου. Εγώ με έχω σπουδάσει. Η ομορφιά σας με όπλησε με θάρρος και σας άπαξα την πυρά. Σας κράτησα στην αγκαλιά μου, έτσι τρυφερά και σας έσωσα. Εγώ σας έσωσα. Κύριε Φόγκ, ο υπηρέτης σας είναι πολύ χαριτωμένος. Τι του μιλάτε, δεν θα σας δώσει σημασία. Πιστεύω ότι οι γυναίκες είναι ανυπόφορες. Κύριοι, πρέπει να βιαστούμε. Έχουμε περίσσευμα μόνο 3 ώρων. Δεν ξέρω ποιος είναι ο προορισμός σας, αλλά αφήστε με να σας ακολουθήσω. Δεν έχω χρόνο για συζητήσεις, κυρία μου. Το πολύ σε 18 ώρες θα πρέπει να βρίσκουμε στην Καλκούτα, να προλάβω το καράβι και από εκεί στο Χονγκ Κονγκ. Ακολουθήστε με αν θέλετε, αλλά μη με απασχολείτε. Πρίμος αέρα στα πανιά σας, κύριε Φόγκ. Ο γύρος του κόσμου σε 80 ημέρες. Θα τα καταφέρετε. Και να θυμάστε, καθώς θα ταξιδεύετε για τη μακρινή Ανατολή, ότι ο επιστράτηγος Σεντ Φράσις Κρόματι σας συντροφεύει με τις ευχές του. Βέβαια, αφού έβαλε στοίχημα. Είχαμε το σθένος να υπερνικήσουμε όλες τις δυνάμεις. Και τώρα, κύριοι, σας αποχαιρετώ γιατί θα παραμείνω στην Καλκούτα. Πράγματι, το θάρρος σας περισσεύει, κύριε Αντιπρόξενε. Φίλοι μου, δύο αντισάκυρες για το Χονγκ Κονγκ. Αφήνουμε πίσω την πολύχρωμη Ινδία και αντικρίζουμε τη μακρινή Ανατολή. Κύριε Φόγκ, Πασπαρτού, ταξιδεύω μαζί σας. Και ό,τι αφήνω πίσω μου είναι ένα κακό όνειρο. Και ότι μπροστά μου έρχεται είναι μια καινούργια ζωή. Υπερβολές, κυρία μου, υπερβολές. Αλλά θεωρώ λογικό να είστε. Πασπαρτού, να φροντίσεις αμέσως για τα εισιτήρια. Το Καρνάτικ αναχωρεί απόψε στις 10 το βράδυ. Αγαπητή μου Άουντα, θα σε συνοδεύσω μέχρι το σπίτι της Λούσας. Δεν είναι απαραίτητο, κύριε Φόγκ. Ξέρω ακριβώς που βρίσκεται. Είναι καλύτερο να σας αποχαιρετήσω εδώ. Μου σώσατε τη ζωή. Αλλά δυστυχώς είναι αδύνατο να κάνω κάτι για να σας το ανταποδώσω. Εξάλλου, τι θα μπορούσα να κάνω εγώ για εσάς με γυναίκα? Έχετε δίκιο. Δεν μπορείτε να κάνετε τίποτα. Θα μπορούσατε όμως να κάνετε κάτι για μένα. Πασπαρτού, τα εισιτήρια. Μάλιστα, κύριε. Αντίο σας. Καλό ταξίδι. Θα τα καταφέρω, μην λες. Ίσως ξαναβρεθούμε στο μέλλον. Ίσως, πιθανόν, όλα είναι πιθανά. Αλλά γιατί δεν θέλω. Περίεργη γυναίκα. Δεν νομίζεις Πασπαρτού? Δυστυχώς αφεντικό, φύγει σε σένα που δεν καταλαβαίνεις τίποτα. Ποτέ δεν πρέπει να εμπιστεύεσαι τις γυναίκες. Κινέζικα λώματα, κινέζικα λώματα, κινέζικα λώματα. Όχι, ευχαριστώ. Α, δεν μου λες. Το πλοίο για την Γιωκοχάμα αναχωρεί απόψε το βράδυ, έτσι δεν είναι? Το Καρνάτικ. Όχι το Καρνάτικ. Το Καρνάτικ, αυτό λέω κι εγώ. Ήταν να φύγει σήμερα το πρωί. Αδύνατο. Το Καρνάτικ φεύγει απόψε στις 10 το βράδυ. Πασπαρτού, άνοιξε τον οδηγό από το πιλωτών συγκοινωνιών. Κύριε, έχω μια πληροφορία. Αφεντικό, έχεις δίκιο. Ορίστε. Αναχώρηση στις 6 Νοεμβρίου στις 10 το βράδυ. Πασπαρτού, εάν ο οδηγός κάνει λάθος, τότε ήρθε το τέλος της Βρετανικής Αυτοκρατορίας. Κύριε, σωστό το βιβλίο. Το Καρνάτικ θα έβγαινε σήμερα το βράδυ στις 10. Αλλά έπαθε βλάβη ένας ατμολέβητας και θα φύγει αύριο το πρωί στις 5 με την πρωινή παλίνια. Αύριο το πρωί, αγαπητέ μου, η πληροφορία σου αξίζει 2 λίρες. Έχω 2 λίρες, έχω 2 λίρες. Πασπαρτού, πήγαινε αμέσως να φροντίσει για τα εισιτήρια. Εγώ πάω να αναζητήσω την Άουντα να βεβαιωθώ ότι βρήκε το φίλο της. Αφεντικό, καλό είναι να μην εμπιστεύεσαι γυναίκα. Κινέζικα λώματα, κύριε, μόνο 2 λίρες. Μα είναι δυνατόν να έχω φτάσει στην άκρη της Ανατολής και το ένταλμα να τρέχει ακόμα ξαπίσουμε. Ο αξιότιμος κύριος κλέφτης να κάνει βόλτες γύρω από τη γη και εγώ να μην μπορώ να κάνω τίποτε. Απίστευτο κι όμως αληθινό. Γνωρίζετε άριστα την αγγλική νομοθεσία επιθεωρητά φίξ. Σε όλες τις απικίες το ίδιο. Στο Σουέζ το ίδιο. Στη Βομβάη το ίδιο. Στο Χονγκ Κονγκ το ίδιο. Ω Θεέ μου, είπα το Χονγκ Κονγκ. Αν δεν τον συλλάβω εδώ, είναι το τελευταίο αγγλικό έδαφος της διαδρομής. Αν δεν τον συλλάβω εδώ, θα μου ξεφύγει οριστικά. Πρέπει να σκαρφιστώ κάτι όσο είναι ακόμη καιρός. Μοναμή,
Με Σιεφίξη, με θυμάστε. Ο Πασπαρτούμ από τα Μογγόλια. Ήρθατε κι εσείς στο Χονγκ Κονγκ. Νόμιζα πως η δουλειά σας είναι στη Βομβάη. Δυστυχώς, οι συνεργάτες μου με πρόδωσαν και αναγκάστηκα να έρθω εδώ στην άκρη του κόσμου να ρυθμίσω εγώ ο ίδιος τις υποθέσεις μου. Δεν πιστεύω να ταξιδέψουμε πέρα για την Αμερική. Μπράβο, το πετύχα. Α, χαίρομαι πολύ. Το ήξερα ότι δεν μπορείτε να μου υποχωρήσετε. Από τότε που μου είπατε ότι ήσασταν ακροβάτης στο τσίρκο της Λορένης, σας θεωρώ επιστήθιο φίλο μου. Μάλιστα, κύριε. Έγινα και ακροβάτης στον βωμό του καθήκοντος. Ελάτε μαζί μου, συνάδελφε, να βγάλουμε τα εισιτήρια για το καρνάτι. Ο θείος μου, όπως ακούσατε, καλλιεργεί πλέον τουλίπη στην Ολλανδία. Δυστυχώς τα σχέδια αλλάζουν. Μια λύση υπάρχει. Αφήστε το καλύτερα. Τηρήστε την προμόνη μου. Αρκετά με προστατεύσετε μέχρι τώρα και να ξέρετε ότι δεν μπορείτε να με πείσετε να γυρίσω στην Ινδία. Μα δεν είχα ακριβώς αυτό το σκοπό. Σας είπα, στην Ινδία δεν γυρίζω. Μην ανησυχείτε. Εσείς θα τα καταφέρετε μόνοι σας με τα στοιχήματά σας και εγώ θα τα καταφέρω μόνη μου, με τη ζωή μου. Έχω πάρει τις αποφάσεις μου και ξέρω πολύ καλά τι θα κάνω. Σκοπεύω να σας πάρω μαζί μου στην Ευρώπη. Αλήθεια το λέτε. Στην Ευρώπη. Δηλαδή εγώ δεν είμαι ανυπόφορη όπως οι άλλες γυναίκες. Θα έλεγα όχι. Άλλωστε η παρουσία σας δεν ενοχλεί το πρόγραμμα. Τι όταν λέτε δεν ενοχλεί. Δηλαδή απλά με ανέχεστε. Όχι, όχι, δεν καταλάβατε. Κατάλαβα πολύ καλά, κύριε Φόντ. Σας ευχαριστώ πολύ και δεν θα σας ενοχλήσω άλλο. Αγαπητοί μου, δεν ήθελα να σας προσβάλλω. Όντα, θα σε περιμένω αύριο στις 5 παρατέταρτο στην Αποβάθρα. Τελικά είναι μυστήριο αυτές οι γυναίκες. Τελικά, κύριε συνάδελφε, η τύχη είναι με το μέρος μας. Το πιο αναχωρήσει σήμερα στις 10 το βράδυ, όπως ήταν και στο πρόγραμμα, και όχι αύριο το πρωί στις 5. Αλήθεια, αλήθεια, πιστεύεις, Πασπαρτού, ότι το αφεντικό σου θα κάνει το γύρο του κόσμου? Μα τι λέτε τώρα, και πρέπει αμέσως να τον ενημερώσω για την αλλαγή της ώρας. Αγαπητέ μου, έχουμε χρόνο. Δεν πάμε να πιούμε ένα ποτηράκι να γιορτάσουμε την καλή μας τύχη? Κύριε Παπαλτού, να πάμε στη Χωσέφα, ωραία γυναίκα. Τα βήματά σας ακολουθώ, αγαπητέ μου κίτρινε φίλε. Κύριε, γιατί με ακολουθείτε, θέλετε κάτι? Για να γυρίσει η κυρία πρέπει να της υποσχεθείτε βόλτα στην ανοιχτή θάλασσα. Ποιος είστε, κύριε? Τζον Πάσιο, καπετάνιος της ανοιχτής θάλασσας. Εγώ, φίλε μου, τίποτα άλλο δεν έχω εκτός από ένα όμορφο καραβάκι, το ταγκάτο. Και εγώ, φίλε μου, δεν ήρθα στο Χονγκ για τους Αζιέρες. Εγώ, φίλε μου, θα πάω με το Καρνάτικ στη Γιοκοχάμα. Γιατί εγώ, φίλε μου, κάνω το γύρο του κόσμου σε 80 ημέρες.
μικρή μου, μα μόνο για αυτή τη βραδιά. Έλα κι εσύ να με θύσεις με λόγια φιλιά και να μου πεις αν ξανά δες ποτέ σου μια τέτοια αγκαλιά. Εμένα δεν θα με σερβίρεις, κουκλά μου. Κάτω τα ξερά σου. Όποιος θέλει πληρώνει προκαταβολικά. Αυτό μας έλειπε. Τα αποπανάτε και μετά την κοπανάτε. Λοιπόν, τα φράκα μπροστά. Μην είσαι σκύρι, μην με πληγώνεις. Μόνο τα λεφτά έχεις τόνου σου. Και εγώ είχα σοβαρό σκοπό για σένα. Να σε δικήσω το μπαμπά σου. Ωραίο μανασί, έτσι. 2 λίρες. Πάρε 4, δικιά μου. Σιγουνιές θα κάνουμε. Α, πίνησα γίγαντας, αγάπη μου. Έχεις κι άλλα λεφτά για το κοριτσάκι σου. Έτσι τις τσέπες, παλικάρι μου. Αυτές τις τσέπες τις έχω ερωτευτεί. Ερωτάτε μου δεν σφυγείς. Όταν θα παντρευτούμε. Με 10 λίρες θα σε παντρευτώ εδώ και τώρα, ευγενική μου υπότη. 10 κι άλλες 10. Είναι αρκετές. Η αποστολή εξετελέσει. Βασικός στόχος επετέχθη. Ο Φιλέας Φόγκ θα χάσει το πλοίο. Το ένταλμα θα έρθει, ο κλέφτης θα συλληφθεί. Το ωράριο τελείωσε. Ώρα για ύπνο. Θέλω να χορέψω με την επίσημη αγαπημένη μου. Ο χορός κοστίζει 50 λίρες, υπότη μου. Για την νεράλια των ονείρων μου, 500 λίρες. Τι είναι αυτό? Εισιτήριο για το Καρνάτι. Μπάσμπι, απόψε δεν φεύγει το Καρνάτι για Ιωκοχάμα. Ναι, στις 10. Μπάσμπι, τσιγκλί, πηγαίνετε αυτόν τον φουκαρά στο Καρνάτι. Αφού όμως πρώτα το ξελαφρώσω από τις λίρες του. Πασπαρτού! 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 Καλημέρα σας, κύριε Φόγκ. Ονομάζομαι Φίξ. Γνωρίζω τον υπηρέτη σας. Τον ψάχνετε? Έχει εξαφανιστεί. Αν δεν έρθει στην ώρα του, δεν θα επιβιβαστεί στο Καρνάτι. Α, δεν το γνωρίζετε. Το Καρνάτι τελείωσε τις επισκευές του χθες στις 10 το βράδυ ακριβώς και αναχώρησε όπως ήταν προγραμματισμένο. Αυτό είναι ευχάριστο. Η αυτοκρατορία δεν κινδυνεύει. Ναι, αλλά θα χρειαστεί να περιμένουμε 8 ημέρες για το επόμενο πλοίο. Θα πάω στη Ιωκοχάμα έστω και κολυμπώντας. Κύριε Φόγκ, δόξα σε Θεό σας βρήκα. Τι συμβαίνει, κυρία? Εσείς δεν δηλώσατε ότι δεν θα μας ενοχλήσετε άλλο? Συγγνώμη, παραφέρθηκα. Δεν τολμούσα. Δεν ήθελα να σας προφάλω. Το πετύχατε. Συγγνώμη, το αποφάσισα. Θα έρθω μαζί σας. Τώρα δεν το επιθυμώ εγώ. Εξάλλου το πλοίο αναχώρησε χτες. Ήδη το γνωρίζω και έχω τη λύση για σας. Για μας. Κύριε Μπάσμπι. Ο κύριος Μπάσμπι διαθέτει την πιλωτιέρα του να μας πάει όπου θέλουμε. Εγώ το είπα, η κυρία θέλει βόλτα. Εσείς το κανονίσατε αυτό? Εγώ δεν είστε ευχαριστημένος. Τέλος πάντων. Στη Ιωκοχάμα, κύριε Μπάσμπι. Ο φίλος σας τι έκανε? Μιλάω πολύ σοβαρά. Έχασα το Καρνάτι και πρέπει να βρίσκομαι στη Ιωκοχάμα για να προλάβω το πλοίο στις 14 για το Σαν Φρανσίσκο. Λυπάμαι, φίλε μου, αλλά είναι αδύνατο. Σας προσφέρω 100 λίρες τη μέρα και ένα πλήν 200 λιρών αν φτάσω εγκαίρος. Το λέτε σοβαρά? Πολύ σοβαρά, κύριε Μπάσμπι. Εσείς δεν είπατε ότι θα μας πάτε που θέλουμε? Στη Ιωκοχάμα θέλουμε. Κύριε Μπάσμπι, πείτε το ναι. Μιλήστε επιτέλους. 200 λίρες την ημέρα και 400 λίρες πλήν. Σύμφωνοι. Είπε σύμφωνοι. Σύμφωνοι, αλλά είναι αδύνατο να τα καταφέρουμε. Ιδού η απόδειξη. Τόσα λεφτά και τα σκορπάει έτσι ο συλλογής. Θα μου πείτε μήπως κουράστηκε για να τα αποτίσει. 55.000 λίρες της τράπεζας της Αγγλίας
Είναι ένα σοβαρό ποσό για να μπορεί ένας λογοδίτης να κάνει βόλτες γύρω από τον κόσμο διασκεδάζοντας. Το κατάλαβες? 1000 λίρες πλήν. Κύριε Φόγκ, μου επιτρέπετε να ταξιδέψω μαζί σας? Μα φυσικά, κύριε, θυμίστε μου το όνομά σας. Το όνομά μου είναι Fix. James Fix. Δεν χρειάζεται να σας το υπενθυμίσω, τη μεγαλύτερη δυνατή ταχύτητα. Αυτό είναι το εύκολο. Το δύσκολο είναι ότι η Γιοκοχάμα απέχει 1650 μίλια με ζώρικη θάλασσα μπροστά μας. 1598 για την ακρίβεια. Όσο για τη θάλασσα, δική σου δουλειά, καπετάνιε. Η πιο μεγάλη ταχύτητα που μπορούμε να αναπτύξουμε είναι 9 μίλια την ώρα. Αν αλλάξει σε αυτό τίποτε, θα είμαστε στη Γιοκοχάμα στις 14 Νοεμβρίου στις 2 το μεσημέρι. Πότε φεύγει το υπεροκεάνιο για Σαν Φραντζίσκο? 14 Νοεμβρίου στις 12 το μεσημέρι. Λυπάμαι, φίλε μου, αλλά είναι αδύνατο να τα καταφέρουμε. Πρέπει η θάλασσα να έχει τρελά κέφια. Δεν τα πανιά, ούτε μια σκότα Αλάσκα. Κύριε, είχατε τη μεγάλη ευγένεια να μου προσφέρετε αυτό το ταξίδι. Αν και τα οικονομικά μου δεν μου επιτρέπουν δαπάνες σαν τις δικές σας, εννοώ να πληρώσω το μερίδιό μου. Ας μην συζητάμε τέτοια θέματα, κύριε Φίξ. Μα επιμένω. Όχι, κύριε. Αυτό περιλαμβάνεται στα γενικά έξοδα. Ευχαριστώ. Είναι εύκολο να είναι κανείς γενναιόδωρος με κλεμμένα λεφτά. Όλα αυτά λησμόνησα να σας συλληπιθώ για το σύζυγό σας. Ξημερών, βραδιάζει. Ξημερών, βραδιάζει. Οι μέρες περνούν χωρίς να το καταλαβαίνουμε. Μα γιατί τον παντρευτήκατε? Δεν γνωρίζατε το έθιμο? Αναγκάστηκα να τον παντρευτώ μετά το θάνατο των γονιών μου. Ήταν καλός άνθρωπος, πολύ γέρος όμως. Ήξερα για το έθιμο. Σε 3 μήνες πέθανε και αμέσως ρεπέτρεψε. Με έπιασαν όμως και τη συνέχεια τη ξέρω. Αγαπητή μου, ομολογώ ότι είστε μια ξεχωριστή. Αλήθεια, το πιστεύετε? Με κάνετε να αισθάνομαι πολύ όμορφα. Αλλά πέστε μου, γιατί είμαι μια ξεχωριστή γυναίκα? Γιατί είστε μια χρήσιμη γυναίκα. Γι' αυτό. Α, γι' αυτό. Μάλιστα, κύριε Φόγκ. Έχετε τον τρόπο να κάνετε μια γυναίκα να αισθάνεται μοναδική. Μα πού πάτε? Και ότι ήθελα να σας αφηγηθώ μια θαυμάσια παρτίδα που παίχτηκε στη λέσχη της μεταρρύθμισης. Μα τι έπαθε? Κύριε Φόγκ, καπετάνιε, τι είναι εκείνο το μαύρο που έρχεται? Η Βόνας, δεν έχουμε καμία ελπίδα. Τι εννοείται δεν έχουμε καμιά ελπίδα? Ενώ ότι όσο ζήσατε, ζήσατε. Μην ξεχνάτε ότι κάνετε το λάθος να ταξιδεύετε με μια πιλωτιέρα στη μέση του ωκεανού. Δεν σας είπε κανείς ότι είναι επικίνδυνο? Θάρρος, κύριε. Όσο ακόμα ζείτε, δείξτε τουλάχιστον λίγο θάρρος. Γιατί δεν υπάρχει ελπίδα. Ο επιθεωρητής Φίξ έπεσε κατά την εκτέλεση του καθήκοντος. Αυτό ισοδυναμεί με το ύψιστο παράσημο του Αγίου Γεωργίου. Όμως κανείς δεν θα το μάθει, θα χαθώ στον ωκεανό και κανείς δεν θα το μάθει. Αυτό είναι μεγάλη αδικία. Κυρία μου, έρχεται καταιγίδα. Σας προτείνω να εγκαταλείψετε το κατάστρωμα. Και εγώ σας προτείνω να προσέχετε τα κύματα. Μπορεί να βραχείτε. Παίρνει! Αγάτα, γερά! Συγγνή! Μη σταματάς! Συνέχισε με την κουρού! Κάποιος να χτύπησε την καμπάνα! Κύριε Φόγκ, η πλάνη μας έχει πάει! Καπετζόνι, το παλεύουμε! Έχουμε πάθει ζημιά με το κοβέρνο! Όταν είστε καλά τα πράγματα, να είστε δυνατοί και γεμάτοι ενέργεια! Να η πολύ καπετάνιο, πότε λέτε να σταματήσει αυτό το κακό μανακατόνι το στομάχι! Ρώτα το βαρόμετρο, φίλα μου! Καπετάνιο, το βαρόμετρο χάλασε! Άλλη μια φορά έχω βρεθεί σε τόσο δύσκολη θέση. Τότε που αναγκάστηκα να θυσιάσω μια γκάμα κούπα για να κατεβάσει τον άσο κύριος Βαλεντάρη. Θυσιάσατε την γκάμα κούπα. Αλλά δεν είναι απαραίτητο να θυσιάσετε και τη ζωή σας, τουλάχιστον τώρα. Κύριε Φόγκ, παλεύουμε 14 ώρες. Η πυροτιέρα μου δεν θα αντέξει άλλο. Κρατηθείτε! Έρχεται κύμα θεόρατο, τα δεξιά! Νομίζω ότι ήρθε το τέλος. Συγγνώμη που σε παρέσυρα σε αυτή την περιπέτεια. Τίποτα δεν τελείωσε. Σε ηρεμία, αγαπητέ μου. Πώς είπατε? Έρχεται! Πάει, χαθήκαμε! Πατέρα, μητέρα, έρχομαι να σας βρω! Κύριε των δυνάμεων, θα μας καταπιεί η θάλασσα!
έστειλε κατευθείαν στην Ιαπωνία. Πασπαρτού, όπου κι αν είσαι καλέ μου φίλε, η τύχη μας άλλαξε. Η τύχη είναι με το μέρος μας. Εσείς δεν είστε Ιαπωνέζος. Πώς βρεθήκατε εδώ? Σαν Πασπαρτού. Από το Παρίσι βρέθηκα στην άλλη άκρη του κόσμου, άφραγκος και χωρίς καμιά ελπίδα. Τώρα όμως πως συναντώ δεσποινείς μου, οι ελπίδες μου αναπτερώθηκαν. Άννη Σπρίγκη, από τη Νέα Υόρκη. Το όνομά μου σημαίνει το αεράκι της Άνοιξης. Και δικαίως. Και εγώ βρέθηκα στην άλλη άκρη του κόσμου, χωρίς χρήματα, χωρίς καμία ελπίδα. Δούλευα σε ένα θέατρο και όταν όλοι έφυγαν, εγώ για κακή μου τύχη έχασα το πλοίο. Εγώ το αντίθετο. Για κακή μου τύχη πρόλαβα το πλοίο. Και έτσι έχασα τον αφέντη μου, τον κύριο Φιλέαφο, που κάνει το γύρο του κόσμου σε 80 ημέρες. Αλλά αυτό εδώ θα με φάει. Ήμουν ένας αξιοπρεπής φούρναρης και θα καταλήξω στη τσιά μου στο Γιοκοχάμα. Και το πιο σπουδαίο, δεν θυμάμαι. Δεν θυμάμαι πώς τον έχασα. Το μόνο που θυμάμαι είναι ότι με έθεσα. Δεν ξέρω πώς. Και βρέθηκα να ταξιδεύω με το καρνάκι. Εσείς είστε η μόνη μου ελπίδα. Εγώ είμαι ήδη απελπισμένη. Ξέρω όμως ένα μέρος που μου δίνει τζάμπα φαγητό. Θα πάω να πάρω και θα το μοιραστούμε. Αποκλείεται. Έπρεπε να χαθούμε για να βρει ο ένας τον άλλο. Μα δεν είναι σπουδαίο. Όταν δεν φανταζόμουν, θα συναντήσω τη γυναίκα των ονείρων μου δίπλα σε ένα βούδα. Σε μια χώρα που δεν ήξερα ότι υπάρχει καν. Είμαι πολύ χαρούμενος. Ξέρω ένα μέρος που θα κοιμόμαστε διάφορα. Ξέρω ένα μέρος που θα τρώμεθα. Ξέρω κάποιον που καλοπέφτει και θα μας δώσει ρούχα να τη δούμε. Που ξέρεις, μπορεί να μείνουμε για πάντα στη Γιοκοχάμα. Μόλις προλαβαίνουμε, σε 40 λεπτά αναχωρεί το υπεροκειάνιο για το Σαν Φρανσίσκο. Κύριε Φίξ, συγγνώμη αν σας προσβάλλω, αλλά απορώ που ταξιδεύετε για δουλειές χωρίς χρήματα. Ζητάτε δανεικά ακόμα και για το εισιτήριό σας. Δεν είναι λίγο περίεργο? Μα σας παρακαλώ, μη μου το κοπανάτε συνέχεια. Σας είπα, συνάντησα πρόβλεπτα εμπόδια στις δουλειές μου και αναγκάστηκα να έρθω εδώ στην άκρη του κόσμου. Εμένα η τύχη... Φταίει η κακή μου τύχη τελικά. Εμένα όμως η τύχη μου περισσεύει, κύριε Φίξ. Θα σας δώσω τη δική μου. Αγαπητοί μου άοντα, σας το είπα και πριν, ο κύριος Φίξ έχει συμπεριληφθεί στα γενικά μου έξοδα. Όσο και αν διαφωνώ, θα υποταχθώ στην απόφασή σας. Κύριε Φίξ, δεν σας κρύβω ότι κάτι δεν μου αρέσει σε εσάς. Τι διαβολεμένο ένστικτο έχουν αυτές οι γυναίκες. Πασπαρτού, έφτασες κι εσύ στη Γιοκοχάμα. Αγία Μαντάωνα Σνούρδης, βρήκα το αφεντικό μου. Άννη, η τύχη είναι με το μέρος μας. Βρήκα το αφεντικό μου. Πασπαρτού, νομίζαμε ότι χάθηκες κάπου στο Χονγκ. Υπέροχη κυρία μου, πώς το καιρό που σας ξαναβλέπω. Μόνο μη, Μέσχε Φίξ. Θα πούμε τα νέα μας στο πλοίο, γρήγορα πριν το χάσουμε. Το Σαν Φρανσίσκο μας περιμένει. Σε 11 μέρες από τώρα θα ταξιδεύουμε με την υπερταχεία του Ειρηνικού με κατεύθυνση τη Νέα Υόρκη. Αυτή είναι η υπερταχεία του Ειρηνικού. Κύριε Φίξ, θα μπορούσατε να φανταστείτε ποτέ ότι θα γυρίζατε πίσω στο Λονδίνο μέσω Αμερικής και αφού διασχίζατε 2 ωκεανούς, Πασπαρτού, Πανίτσες. Για να είμαι ειλικρινής, κάτι τέτοιο ήταν έξω από τα σχέδια. Και ποια ακριβώς ήταν τα σχέδιά σας, κύριε Φίξ? Ωραία μου κυρία, υποσχεθήκατε ότι θα με ανεχθείτε. Αν είναι δώσ' μου την τσάντα σου. Αποκλείεται. Αρκετά ήσυχο. Κυριακή έχει συγκέντρωση. Φτιάχνω εκλογές. Φυσικό είναι να έχουν εκλογές αφού η Αμερική ήταν απειλή της Αγγλίας εδώ και 100 χρόνια. Δοκιμάστε. Είναι προσφορά το μόνο υποψήφιο που αξίζει να κυβερνήσει αυτόν τον τόπο. Μάντιν Μπόι για πάντα. Ευχαριστώ, καπνίζω μόνο τα δικά μου. Δεν σας αρέσουν τα πουρα μας και μπορείς να δοκιμάσετε. Προτιμώ αυτά που προμηθεύομαι από το Πικαντί.
Εντάξει, παλιόφιλε, για πες μου τι ψηφίζεις. Κάμερφιλ ή Μαντιμόε. Και οι δυο μου είναι παντελώς αδιάφοροι. Είσαι περίεργος, με εκνευρίζεις. Εσύ, κούκλα, μαζί του ταξιδεύεις. Αφήστε ήσυχη την κυρία. Ανάγκασέ με. Αυτό θα κάνω. Σας παρακαλώ, αφήστε με, δεν υπάρχει λόγος. Το όνομά μου είναι Πρόκτορ, συνταγματάρχης Πρόκτορ, θα το ξαναπούμε. Γιατί σταματήσαμε. Αφεντικό, πάλι τρέχει με τις γραμμές, πάλι καθυστερήσεις. Μην ανησυχείς, Πασπαρτού, θα το φροντίσω. Είσαι δειλός. Χτυπάς σίπουλα και μετά το βάζεις στα πόδια. Νόμιζες να σε ξετρυπώσω ή μήπως θες να σου μάθω πώς να παλεύεις τίμια. Είστε θρασίδηλος. Απαιτώ ικανοποίηση. Όποτε θέλετε και όπου θέλετε. Εδώ και τώρα. Πασπαρτού, όπλο. Μη μου το κάνετε αυτό. Θα αναπολύσω και θα χάσω τη δουλειά μου. Κύριε Φόγκ, σας παρακαλώ. Και εσείς, κύριε, το παρακάνατε. Μην ανησυχείτε, κύριε. Μήπως θες να αποσυρθείς. Είμαι έτοιμος. Θα μετρήσουμε ως το 6. Ινδιάνοι, καλυφθείτε! Όλοι έξω! Δυστυχώς ήρθε το τέλος. Δεν υπάρχει πλέον καμιά ελπίδα να φτάσουμε γέρος στη Νέα Υόρκη. Αφεντικό, έχω ένα σχέδιο. Μια συγχάσαμε το στοίχημα. Γιατί να γυρίσουμε στην Αγγλία. Γιατί δεν μένουμε στη Νέα Υόρκη και να ξεκινήσουμε μια νέα ζωή. Έχουμε ακόμη αρκετά χρήματα. Μείνετε μαζί μας στη Νέα Υόρκη. Ο πατέρας μου διευθύνει την τράπεζα της Νέας Υόρκης. Όχι, πρώτα η τράπεζα της Αγγλίας και τώρα η τράπεζα της Νέας Υόρκης. Ο πατέρας μου θα σας εκτιμήσει και θα σας ζητήσει αμέσως να συνεργαστείτε. Κύριε Φόγκ, μ' ακούτε? Πασπαρτού, που πήγε η πριγκίπισσα, χάθηκε. Άουντα. Υποθέτω τι σας έλειψα για να με φωνάζετε τόσο απελπισμένα. Αγαπητοί μου, απλώς ανησύχησα. Είστε υπό την προστασία μου και δεν επιτρέπω να πάρετε κανένα κακό. Έχουμε χαθεί στη μέση της ερημιάς και δεν ξέρουμε αν θα ζήσουμε ή αν θα πεθάνουμε. Εγώ φεύγω. Άννη, πού πας, έλα πίσω. Δεν έχει τίποτα εκεί πέρα. Κοίταξε, εγώ θα σε κάνω να γελάσεις. Πού πας, είναι εδώ. Τελικά οι γυναίκες είναι μπελάς. Φαντάσου Φόγκ, πριν από λίγο ήμασταν έτοιμοι να μονομαχήσουμε για μια σύνοδη αιτία. Και τώρα, χωρίς καλά να το καταλάβουμε, συμφιλωθήκαμε στην ερημιά δίπλα σε έναν κάτω. Δεν είναι παράξενο. Τίποτα δεν είναι παράξενο. Τελικά τίποτα δεν είναι παράξενο. Πασπαρτού, πιστεύεις ότι τώρα μπορεί να περάσει ένα τρένο από εδώ και να μας πάει στη Νέα Υόρκη? Όχι, αφεντικό, δεν το πιστεύω. Πασπαρτού, δεν πιστεύεις στα θαύματα? Συγγνώμη, αφεντικό, αλλά δεν πιστεύω στα θαύματα. Άκου, Πασπαρτού. Άκου. Καμιά φορά γίνονται και θαύματα. Δεν μπορώ να το πιστέψω. Να κρίσουμε το καράβι για μισή ώρα. Εγώ νομίζω ότι θα μείνει στη Νέα Υόρκη τώρα που έχασε το στίχημα. Το χρήμα έχει μεγάλη δύναμη, κύριε Φίξ. Θα πείσει τον καπετάνι και σε λίγο θα σαλπάρουμε με την Ενριέτα. Ωραία μου κυρία, αναρωτηθήκατε ποτέ γιατί σκουμπάει τα λεφτά του τόσο ασυλλόγιστα? Άννη, έλα μαζί μου στο Λονδίνο. Ποτέ δεν θα σε ξεχάσω και θα σου στέλνω γράμμα με καλά μου Πασπαρτού. $2.000, κύριε Σπίτι. Είπα όχι. $2.000 το άτομο. Είμαστε 4, σύνολο 8.000. Σύμφωνο. Λύστε τους κάμους, βάλτε μπρος τις μηχανές. Ξεκινάμε. Πουληθείτε μουλάρια. Ελάτε όλοι αμέσως έξω. Φεύγουμε. Τι σας έλεγα? Πασπαρτού, να με θυμάσαι.
Άννη, ποτέ δεν σε ξεχάσω. Μόνο εσένα αγάπησα. Λοποδίτη, κουρσάρε! 30 μοίρες δεξιά. Κύριε Φον, ζητώ εξηγήσεις. Βρισκόμαστε στη μέση του Ατλαντικού. Καταλάβατε το πλοίο και φυλακίσατε και τον καπετάνιο. Η δικαιοσύνη πάνω απ' όλα. Ο καπετάνιος Σπίτι, ενώ πληρώθηκε να μας πάει στο Λίβερπουλ, οδηγούσε το πλοίο στην Αφρική. Είστε μάρτυρας, κύριε Φίξ. Θαυμάζω, κυρία μου, την ψυχραιμία σας. Συμμετέχετε σε αυτήν εδώ την ανταρσία και δεν ανησυχείτε. Και εσάς, τι σας νοιάζει? Επιστρέφετε δωρεάν στην Αγγλία και διαμαρτύρεστε και από πάνω. Εσείς δεν ανησυχείτε που ο κύριος Φον έχει καταλάβει το πλοίο? Δεν θα μπορέσετε να με παρηγορήσετε. Μην προσπαθείτε, κύριε συνάδελφε. Έχετε ξαναδεί πιο όμορφη γυναίκα από την Άννη? Σας είπα δεν είμαι συνάδελφός σας. Τι, δεν είστε? Καπτεχόκ, το κάνουμε να τελειώνει. Πασπαρτού, αφεντικό, διαταγές, θα κάνω κάτι. Και εμείς τα καζάνια. Μην αφήσετε τον ατμό να πέσει. Πήγαινε να βοηθήσεις. Καπτεχόκ, θα κάνουμε να τελειώνουν. Και τώρα τι κάνουμε? Φέρτε μου εδώ τον καπετάνιο. Τώρα θα μάθετε τη δύναμη του χρήματος. Θα σας σπάσω το κεφάλι, πειρατή! Κύριε, σας κάλεσα εδώ για να σας ζητήσω να μου πουλήσετε το σκάφος. Παρά τον Θεό και μα τον διάβολο. Όχι! Είμαι υποχρεωμένος να το κάψω. Το σκάφος μου, είσαι τρελός? Ένα σκάφος που αξίζει $50.000. Ορίστε 60.000. Και το κουφάρι θα μείνει σε μένα. Και το κουφάρι και η μηχανή. Συμφωνείτε? Συμφωνώ. Καλώς. Ξυλώστε όλα τα ξύλινα κατάρτια και ρίξτε τα για κάψιμο. Κάψτε τα κατάρτια, τα αρτενοκάταρτα, την ξύλινη γοργόνα της πλώρης. Όχι, όχι την ενηριέτα μου. Πλησιάζουμε στο Λίβερπουλ, φάνηκε το λιμάνι. Θα προλάβουμε το τρένο των 11. Σε 6 ώρες θα βρισκόμαστε στο Λονδίνο. Θα περισσέψουν 3 ώρες και 45 λεπτά για να πάει ο Φον και να εισπράξει το στοίχημα. Αχ, επιτέλους. Τώρα πια δεν υπάρχει τίποτα να τον εμποδίσει. Πασπαρτού, το νου σου να τρέξουν και τα εισιτήρια. Καπνός θα γίνω, κυρία. Ή καλύτερα πέστε ότι τα αγόρασα κιόλας. Τώρα τι έχετε να πείτε? Δυστυχώς, μόνο δυσάρεστα νέα έχω να σας πω. Μόνο να μην φίξει. Αλήθεια μου είπες ψέματα να ήσουν ακροβάτη. Αναγκάστηκα, φίλε μου, αναγκάστηκα. Φίξ. James Fix. Επιθεωρητής της Scotland Yard. Είστε ο φιλέας Φον? Νομίζω ότι έχουμε ήδη συστηθεί. Εν ονόματι της Βασίλισσας, σας συλλαμβάνω για κλοπή 55.000 λιρών από την Τράπεζα της Αγγλίας. Δεν είναι δυνατόν. Κάποιο λάθος κάνετε. Λυπάμαι, κυρία μου. Σας παραπλάνησε και εσάς. Στο κρατητήριο. Νόμιζες ότι θα με ξεγελάσεις. Πίστευες ότι ήσουν έξυπνος. Δυστυχώς για σένα ο επιθεωρητής Φίξ έκαμε το καθήκον του. Καταφοράει το μυαλό μου. Δεν μπορεί να είναι κλέφτης. Αποκλείεται. Αν ήταν κλέφτης δεν θα γυρνούσε ποτέ πίσω στην Αγγλία. Όλα τέλειωσαν. Εγώ φταίω. Εγώ. Αν δεν είχαμε αφήσει εκείνο το βράδυ, αυτός ο μεθυματισμένος ο Φίξ μπορεί να μην ήταν μες στα πόδια μας. Εγώ κατέστρεψα τον αφέντη μου. Εγώ. Δεν φταίς εσύ, Πασπαρτού. Δεν ήξερες, δεν μπορούσες να κάνεις τίποτα. Μα να μην το καταλάβω αυτόν τον Αγίρτη και μου το έπαιζε και φίλος. Έχει φάει γαλλική μπουνιά. Κύριε Φον, συγγνώμη. Πρώτη φορά στη ζωή μου, πρώτη φορά στην καριέρα μου κάνω ένα τόσο τρομερό λάθος. Συγγνώμη. Μία αξιοθρήνητη ομοιότητα. Ο κλέφτης έχει συλληφθεί εδώ και 3 ημέρες στο Brighton. Είστε ελεύθερος. Δεν με θεωρείτε ένοχο πλέον? Όχι, κύριε Φον. Άλλωστε δεν είχα ποτέ κάτι προσωπικό μαζί σας. Και ομολογώ ότι μου φερθήκατε άψογα. Μόνο μην και Φίξ. Όχι, Πασπαρτού. Ο κύριος Φίξ έθεσε ένα εμπόδιο που δεν μπόρεσα να υπερνικήσω. Αυτό είναι όλο. Οφείλω όμως να σας πω, κύριε, ότι ποτέ δεν μου άρεσε η παρέα σας. Επιστρέφουμε στο Λονδίνο. Χάσαμε το στοίχημα για 1 ημέρα. Πασπαρτού!
άψε το τζάκι και πήγαινε πάνω στο δωμάτιό σου να κλείσεις τον γκάζι. Φρόντισε να ετοιμάσεις το δωμάτιο των ξένων και να εντοπίσεις κάποιον τεχνίτη να έρθει να φτιάξει άφροτα ρολόγια. Μάλιστα, κύριε. Δυστυχώς, εκτοχεύσαμε. Πάω να ετοιμάσω το δωμάτιο. Ίσως δεν σας το είπα. Στοιχημάτισα τα πάντα και έχασα. Τα πάντα. Τα πάντα. Όταν χάνεις τα πάντα γύρω σου, κάτι σου μένει που ίσως να μην είχες βρει. Σαν όνειρο γλυκό θα έρθει στον ύπνο σου και με ένα χάδι θα ξυπνήσεις την αυγή. Όταν κάνεις τα πάντα γύρω σου, κάτι μένει που δεν είχες βρει. Στο σκοτάδι θα είναι πάντα ο ήλιος σου και μια ζεστή αγκαλιά, μια ζεστή αγκαλιά σαν έχεις κουραστεί. Είσαι γραφτό και πεπρωμένο μου το τυχερό μου που ποτέ δεν είχα βρει. Εσύ φιλί ταξιδεμένο μου, είσαι η πηξίδα που μου δείχνει τη ζωή. Όταν χάνεις τα πάντα γύρω σου, κάτι μένει που δεν είχες βρει. Στο σκοτάδι θα είναι πάντα ο ήλιος σου Και μια ζεστή αγκαλιά, μια ζεστή αγκαλιά σαν έχεις κουραστεί. Φιλιά Φων, βρίσκω το θάρρος να σου ζητήσω να με παντρευτείς, για να κρατήσεις ό,τι σου έχει απομείνει, εσένα και εμένα. Πασπαρτού! Πασπαρτού! Πήγαινε να ειδοποιήσεις τον ευαισθημότατο Σάμιουελ Γουίλσον. Παντρευόμαστε. Τα συγχαρητήριά μου. Κύριε, κυρία, πότε να του πω? Αύριο Δευτέρα. Κρίμα που δεν είναι Δευτέρα σήμερα, να παντρευτείτε αμέσως. Άλλη! Πόσο χαίρομαι που σε ξαναβλέπω μετά από 80 ημέρες. Δεν θυμάσαι? Εγώ είμαι ο Πασπαρτού, που σε ερωτεύτηκα εδώ, ακριβώς σε αυτό το σημείο, έξω από το σπίτι του αφεντικού μου. Έχω να ειδοποιήσω τον ενδεσιμότατο Γουίλσον. Ο κύριος Φοκ παντρεύεται. Άλλες, μήπως πρέπει να παντρευτούμε κι εμείς? Δεν νομίζω ότι θα παντρευτούμε, ούτε νομίζω ότι θα βρεις τον αδεσιμότατο. Κάθε Σάββατο είναι στην εκκλησία. Κήρυγμα. Μα σήμερα είναι Κυριακή. Πασπαρτού, σχαμένα. Σάββατο είναι σήμερα. Άλλες, είσαι σίγουρη? Α, δεν ξέρεις να μετράς τις μέρες και μετά θέλεις να με παντρευτείς. Έχει γούστο. Τα νέα του Σαββάτου, τα νέα του Σαββάτου. Σάββατο! Σάββατο! Άλλης, θα σε παντρευτώ με άλλη φορά. 2 μέρες καλεμόνες, 3 μέρες Αφέντη, αφέντη! Τι συμβαίνει, πως μπαίνεις έτσι μέσα? Βγάλε το καπέλο σου. Αφέντη, είναι Σάββατο, δεν είναι Κυριακή. Βρήκες τον ενδεσιμότατο?
Είναι Σάββατο! Δέστε και μόνο σας! Ανοησίες. Θα είναι τυπογραφικό λάθος. Έχω κρατήσει λεπτομερές ημερολόγιο στο ταξίδι μας. Αναχωρήσαμε Τετάρτη 2 Οκτωβρίου. Ταξιδέψαμε προς την Ανατολή 80 ημέρες και σήμερα είναι Σάββατο. Σάββατο 21 Δεκεμβρίου. Κερδίσαμε μια μέρα. Πασπαρτού το καπέλο μου. Έπρεπε να πριν καταλάβει. Ταξιδέψαμε προς την Ανατολή και κερδίσαμε μια ημέρα. Η προθεσμία εκπνέει. Το ήξερα ότι ήταν αδύνατο να τα καταφέρω. Τι ώρα έφτασε το τελευταίο τρένο από το Λίβερπουλ? Στις 7:23 ακριβώς. Είναι προφανές. Εάν το είχε προλάβει θα ήταν ήδη εδώ. Μένει λιγότερο από 1 λεπτό. Ας περιμένουμε. Έχει χάσει, κύριε. Έχει χάσει 100%. Αύριο θα εισπράξουμε την επιταγή του κυρίου Φόντ. 5 δευτερόλεπτα, κύριε. Απορώ πως ένας τέτοιος παίκτης έκανε μια τέτοια νοησία. 4, 3, 2, 1. 8 και 45 ακριβώς. Καλησπέρα σας, κύριε.